Το σχέδιο Καλλικράτης ήταν και είναι μια θεσμική πρόκληση με ιστορική σημασία. Μια νέα διοικητική δομή του κράτους που είχε στόχο την δημιουργία ισχυρών, αποτελεσματικών και αναπτυξιακών δήμων. Οι συνέπειες βέβαια της οικονομικής κρίσης τα τελευταία 3,5 χρόνια με τις πολιτικές που εφαρμόστηκαν από τις κυβερνήσεις εξαιτίας αυτής της κρίσης απορρίθμισαν και σταμάτησαν βία την προθετική δύναμη του Καλλικράτη. Αποδόμησαν την οικονομική λειτουργία του Δήμου και όλων των Δήμων της χώρας, αφού μείωσαν τους οικονομικούς πόρους κατά 65%, κατήργησαν υπηρεσίες όπως η Δημοτική Αστυνομία, η Σχολική Φύλακες, οι καθαρίστριες, απαγόρευσαν για μία πενταετία τις προσλήψεις προσωπικού, ενώ παράλληλα προχώρησαν σε απολύσεις σχεδόν όλων των συμβασιούχων που υπήρχαν στους Δήμους. Τι πετύχαμε εμείς μέσα σε αυτό το ασφικτικό και πιεστικό πλαίσιο? Συνενώσαμε 3 διαφορετικούς Δήμους με τεράστιες διαφορές σε υποδομές και σε κοινωνικές δομές και υπηρεσίες. Ενοποιήσαμε δομές, υπηρεσίες και τιμολογιακή πολιτική σε επίπεδο Δήμου. Με βάση την απογραφή καταφέραμε την οικονομική εξυγίανση του Δήμου, πληρώνοντας πάνω από 8,5 εκατομμύρια για χρέη των συνενωθέτων Δήμων. Σήμερα αυτός ο Δήμος δεν χρωστάει και είναι από τους λίγους Δήμους στη χώρα, δεν χρωστάει σε κανέναν. Υποστηρίξαμε την κοινωνική συνοχή που είναι προτεραιότητα για την παράταξή μας. Κρατήσαμε τα σχολιά μας ανοιχτά και ζεστά, τα πολιτιστικά κέντρα ανοιχτά, τους αθλητικούς χώρους λειτουργικούς, τα ΚΑΠΗ δίπλα στην τρίτη ηλικία με όλες τις δομές τους εν λειτουργία, τους παιδικούς σταθμούς να είναι στήριγμα για την οικογένεια και δεν λέω λεπτομέρειες για να μην πλατιάσουμε, το κοινωνικό πανταπολείο με προσφορά και αλληλεγγύη για τους φτωχούς συμπολίτες μας. Δημιουργήσαμε νέες κοινωνικές δομές όπως ΚΔΑΠ και ΚΔΑΠ-ΜΕΑ. Ξέρετε τι είναι τα ΚΔΑΠ, τα κέντρα δημιουργικής απασχόλησης, και τα ΚΔΑΠ-ΜΕΑ είναι οι δομές που δημιουργήσαμε, τις 2 δομές για τα παιδιά με ειδικές ανάγκες. Και επίσης στηρίξαμε πρωτοβουλίες είτε ομάδων πολιτών είτε συλλογικοτήτων όπως είναι το κοινωνικό ιατρείο που το έχουμε στεγάσει σε χώρο του Δήμου. Δημιουργήσαμε εκεί που υπήρχε προετοιμασία, υλοποιήσαμε υποδομές, εξασφαλίσαμε χρηματοδότηση και υλοποιήσαμε υποδομές, όπως τα μεγάλα έργα αποχέτευσης που είτε έγιναν, είτε γίνονται, είτε είναι υποδημοπράτηση. Και ολοκληρώσαμε μελέτες αυτό το διάστημα, σας το έχω ξαναπεί, δεν υπάρχει άλλος Δήμος στη χώρα με τέτοια προετοιμασία σε επίπεδο μελετών, ώστε να έχει αυτήν τη δυνατότητα να διεκδικήσει από τους διαθέσιμους πόρους της επόμενης προγραμματικής περίοδου χρήματα για να υλοποιήσει αυτά τα έργα που έχει προγραμματίσει. Πάνω από 120 εκατομμύρια μελέτες υπάρχουν για συγκεκριμένα έργα που βέβαια πάντα στοχεύουν πολιτικά στην ισόρροπη ανάπτυξη. Πού είχαμε προβλήματα αυτό το διάστημα? Είχαμε προβλήματα στην καθημερινότητα, όχι γιατί δεν αξιοποιήσαμε το ανθρώπινο δυναμικό που μας απέμεινε και ανακατανεμήθηκε ανάλογα με τις ανάγκες του νέου Δήμου, αλλά γιατί δεν μπορέσαμε να προσλάβουμε προσωπικό ή να έχουμε συμβάσεις που να είναι ικανές να καλύψουν τις ανάγκες της καθημερινότητας. Και επίσης μείναμε πίσω και σε σχέση με τις υποσχέσεις και τις προσδοκίες που δημιουργήσαμε την προηγούμενη εκλογική περίοδο
κυρίως στους πολίτες των συνενούμενων δήμων, γιατί στους πολίτες του παλιού Δήμου είπαμε και δεσμευτήκαμε ότι θα πάμε σημειωτών για να μπορέσουν να μας στάσουν και οι άλλοι. Όμως στους άλλους δημιουργήσαμε προσδοκίες, γιατί ήταν τελείως διαφορετικό το περιβάλλον, γιατί υπολογίζαμε σε πολύ λιγότερα χρέη και σε αξιοποίηση του ταμείου που υπήρχε στον παλιό Δήμο Θέρμη, και γιατί βέβαια δεν ξέραμε ούτε μπορούσαμε να φανταστούμε ποτέ ότι το 65% των τακτικών, των νομοθετημένων πόρων, όχι αυτά που θα μας έδιναν για τον Καλλικράτη, των νομοθετημένων πόρων των Δήμων θα μας αφαιρούνταν στα 3 αυτά χρόνια που λειτουργήσαμε κάτω από αυτές τις δύσκολες συνθήκες. Και θέλω να σας πω ότι ήταν η πιο δύσκολη περίοδος που περάσαμε ως αυτοδιοικητική. Σε όλη την αυτοδιοικητική μου καριέρα αυτή ήταν η πιο δύσκολη περίοδος, όμως επίσης θέλω να σας πω ότι κατορθώσαμε να κρατήσουμε όρθιο αυτόν τον Δήμο.